Κατάλαβα, κουμπάρε. Κατάλαβα τι θέλεις. Να σου γράψω ένα γράμμα φραντσέζικο. Αυτό είναι, κουμπάρε. Μπορείς? Άκου, λέει, αν μπορώ. Ό,τι θέλεις, κουμπάρε. Φέρε μου ένα φύλλο χαρτί. Τα ήφερα όλα. Να, εδώ. Πάρε χαρτί, πάρε και βουλή μου. Εντάξει, λέγε μου τώρα και εγώ θα γράφω. Είσαι έτοιμος, κουμπάρε μου? Έτοιμος, κουμπάρε, πανέτοιμος. Του λοιπόν. Αγαπητή μου Παρασκευή. Ma chère vendredi. Πώς την είπες? Vendredi. Αφού Παρασκευή μου την λένε. Το άκουσα. Η Παρασκευή γαλλικά λέγεται vendredi. Α, καλώς. Του λοιπόν. Από υγείαν έχουμε καλώς. De santé nous avons bien. Μονάχα η ξαδερευσή σταμάτα. Seulement ta cousine. Σταμάτα τι λένε? Ναι, σταμάτα. Ah, arrête-toi. Seulement ta cousine arrête-toi. Έβγαλε έναν καλόγυρο. Elle a sorti un moine Σε άσχημο μέρος. dans un endroit mauvais. Σήμερα έχουμε λαμπρί και θα του κάψουμε. Aujourd'hui, nous avons Pâques et nous allons le brûler. Θα γίνει φαγοπότ που θα πάει καπνός. Il deviendra manger et boire qu'il ira fumer. Και θα γίνει της κακομοίρας. Et il deviendra de la malheureuse. Μάθει ότι θιάσει η Γεωργία. Apprends que ta tante... Γεωργία την είπες? Ναι, Γεωργία. Γεωργία... Ah, agriculture. Λοιπόν, ναι. Καλώς. Apprends que ta tante agriculture... Μάλωσε με τη γειτόνισσά της την παγώνα. Elle s'est disputée avec sa voisine glacée. Πώς την είπες, κουμπάρε, την παγώνα? Παγώνα? Glacée. Γλασιές. Καλώς. Και την ετσάξε στο ξύλο. Elle l'a cassé au bois. Ο αστυνομικός σταθμάρχης μπήκε στη μέση. Le chef de la garde de la police est entré au milieu. Και ρώτησε, τι συμβαίνει? Et il a demandé, qu'est-ce qu'il y a? Μου έχει κουμπάρε και σκυλιά. Δεν μπήκανε σκυλιά στο επεισόδιο. Ποιος σου μίλησε για σκυλιά? Μου είπες να γράψω. Τι συμβαίνει? Το τι συμβαίνει λέγεται φραντσέζικα και σκυλιά. Ώστε όταν λέω ελόγου μου και η σκυλιά θα μας τραβήξουν, μιλάω φραντσέζικα. Απάνω κάτω. Μωρέ, μπράβο. Λοιπόν, συνεχίζω. Ναι. Και η Γεωργία του είπε, Et agriculture lui a dit, εμείς έχουμε τα δικά μας. nous avons les nôtres. Και τράβα στο καλός. Τράβα. Α, μάλιστα. Et tire au bon. Και ρουμπών. Ωραία. Μηθαύριο λέω να πάω στο Γαλαξίδι. Après-demain, je dis d'aller au... Γαλαξίδι είπες? Ναι, στο Γαλαξίδι. Α, γαλαξίδι. Μα. Le et vinaigre. Τι είναι πάλι τούτο? Έτσι λέγεται το γαλαξίδι φραντσέζικα. Λοιπόν, après-demain, je dis d'aller au lait et vinaigre Να ειδώ του Γεροσαράντ. pour voir le vieux 40. Να ζητήσω μερικά ψηλά. Lui demander quelques mens. Τον ξέρω πως είναι σπάγκος. Je sais qu'il est ficelle, Μα θα σκάσω του παραμύθου με τρόπο. mais je lui éclaterai le conte avec façon. Έτερον ουδέν. Autre, zéro. Σε φιλώ ο αδερφός σου Πολύδωρος Πουδάρας. Je t'embrasse, ton frère. Πολύδωρος Ποδάρας είπες? Ναι, έτσι είναι το όνομά μου. Πολύδωρος Πουδάρας. Ton frère, beaucoup de cadeaux, grand pied. Ώστε έτσι με λένε γαλλικά. Beaucoup de cadeaux grand pieds. Ναι, έτσι. Beaucoup de cadeaux, grand pied. Πάρ' το γράμμα σου, κουμπάρε. Μπάρε μου, σπολάτς αδερφού, η μέσωσες.